Σήμερα διεξήχθησαν οι εκλογές του Αθλητικού Ομίλου Ορεστιάδας, του ιστορικού μας συλλόγου, το οποίο ο σύλλογος πρεσβεύει την πόλη μας πανελλαδικά και όχι μόνο. Μετά από περίπου 2 χρόνια διοίκησης πρωτοδικείου, σήμερα προέκυψε εκλεγμένη διοίκηση, σύμφωνα με τον νόμο και το καταστατικό, η οποία θα διαρκέσει, η θητεία της θα είναι τριετής. Η σημερινή μέρα σηματοδοτεί την επιστροφή στην κανονικότητα του Αθλητικού Ομίλου Ορεστιάδος, γιατί ένα τέτοιο ιστορικό σωματείο θα πρέπει να έχει νόμιμη εκλεγμένη διοίκηση, ισχυρή, η οποία να μπορεί να πάρει σημαντικές και κέρυες αποφάσεις για το μέλλον του συλλόγου. Είχαμε προσέλευση από τις 11 το πρωί των μελών του συλλόγου για να ψηφίσουν σήμερα. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω ότι όσοι άνθρωποι συνεργαστήκαμε για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο τον Αθλητικό Ομίλο Ορεστιάδας, βάζοντας και τον εαυτό μου μέσα, επειδή είχα διατελέσει και στο παρελθόν μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, αποδείξαμε ότι έχουμε θέληση και οι νέοι συνεργάτες που τους έχω δίπλα μου και τους ευχαριστώ πολύ, ότι έχουμε θέληση να πετύχουμε κάτι καλό, το οποίο θα είναι υπέρ και της ομάδας και των παιδιών τα οποία θα έρχονται και θα προπονούνται στην ομάδα, αλλά και ολόκληρης της πόλης. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου. Είμαστε μια 15-μελή σύνθεση ανθρώπων οι οποίοι έχουν όρεξη για δουλειά, είναι επαγγελματίες στην πόλη και έχουν αποδείξει με τη δική τους σταδιοδρομία στην πόλη ότι μπορούν να πετύχουν πολλά πράγματα και σε αυτό το τομέα. Επίσης έχουμε τη στήριξη του Πανεπιστημίου, θα ήθελα να το αναφέρω αυτό και θα ήθελα να ευχαριστήσω και συγκεκριμένα την κυρία Ελένη Μαντζαρή, η οποία είναι και η πρόεδρος των φοιτητών, νεοεκλεγήσα και αυτή στο ρόλο της αυτών. Ο Αθλητικός Όμιλος Ορεστιάδας ήταν πάντοτε κοντά στο Πανεπιστήμιο. Το Πανεπιστήμιο είναι ο μεγαλύτερος δείκτης εξωστρέφειας της πόλης, όπως και ο αθλητισμός. Γι' αυτό αθλητισμός, Αθλητικός Όμιλος Ορεστιάδας, βόλεϊ, τα οποία είναι συνδεδεμένα με την πόλη μας, συνδέονται και με το Πανεπιστήμιο, το οποίο μας στηρίζει και το στηρίζουμε. Και την ευχαριστώ πολύ που ήρθε με πολύ όρεξη να ασχοληθεί με αυτό το νέο εγχείρημα. Η επόμενη μέρα στον Αθλητικό Όμιλο Ορεστιάδας είναι στην Β' Εθνική Κατηγορία, στο τοπικό. Δεν μας απασχολεί αυτό. Κάνουμε μια προσπάθεια από την αρχή. Θα κάνουμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια να εξηγιάνουμε λίγο την οικονομική κατάσταση και τα δεδομένα του συλλόγου. Έχουμε πάρει κάποιες αποφάσεις. Θα στηρίξουμε πάρα πολύ τα παιδιά τα δικά μας, νεαρούς αθλητές, σε όλα τα επίπεδα. Θα είμαστε πολύ κοντά και στα παιδιά που είναι στο γήπεδο και στα παιδιά που θα έρθουν, γιατί επιδιώκουμε να έρθουν, αλλά και στους γονείς. Θέλουμε να πετύχουμε ένα ευρύτερο πρωτοποριακό μοντέλο ακαδημιών, οι οποίες θα λειτουργούν στα πρότυπα ευρωπαϊκών συλλόγων. Αυτό θα γίνει σιγά σιγά σε πλάνο που θα βάλει η καινούργια διοίκηση και πιστεύω ότι το μέλλον της πόλης είναι αυτά τα παιδιά, τα οποία θα πρέπει κάποια στιγμή να πάρουν την ευκαιρία πάνω τους, στηρίζοντάς τα, για να δημιουργήσουμε μια νέα ομάδα όπως ήταν παλιά. Μια ομάδα η οποία μας έχει κάνει υπερήφανους σε όλη την Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη. Σχετικά με τις θέσεις του Διοικητικού Συμβουλίου, πότε θα γνωρίζουμε ποιος θα είναι σε κάθε μία? Τις επόμενες ημέρες, μπορεί και την επόμενη ημέρα που μιλάμε, θα συγκροτηθεί το νέο Διοικητικό Συμβούλιο και θα κατανεμηθούν τα αξιώματα και οι αρμοδιότητες. Και η νέα είδηση πότε θα έρθει για το νέο, πότε θα αρχίσει δηλαδή το νέο project να δουλεύει? Από αύριο ήδη θα υπάρχει άνθρωπος στο γήπεδο, προπονητής έκπληξη, μια πολύ γνωστή φυσιογνωμία, παλιός αθλητής, ο οποίος θα ξεκινήσει να βοηθάει σε αυτό το δύσκολο δρόμο που έχουμε να ακολουθήσουμε. Από Δευτέρα, από αύριο. Από αύριο το απόγευμα θα υπάρχει νέος προπονητής στο γήπεδο.